Ωραία. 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 Άλλος τι κάνει? Βιάζεται, κοιμάται. Τι κάνει? Βιάζεται, κοιμάται. Κοιμάται. Ξύπνα το. Τιντίνα. Έλα να οδηγείς μωρέ πριγκίπισσα. Έλα. Μετά. Έλα, φτιάχνω το πόδι. Έλα ρε. Τι λέει? Μετά λέει. Τι μετά, πότε μετά, δεν έχει μετά. Τώρα έλα, μετά θα το πάρει η Έλσα. Μετά την Έλσα τότε. Αλλά εσύ χάνεις. Έλα ρε. Έλα να μαθείς. Ο γιώκας μου.